Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο τέταρτο βίντεο. Κοινό! Έλα όλοι μαζί. Σφυρίζει κάποιος, κάνω εγώ. Άρα θα ακούτε σφυρίζει. Ποιος σφυρίζει ρε παιδιά? Θα δούμε σήμερα μαζί τις χειρότερες κατηγορίες συναδέλφων στην εστίαση. Είμαστε όλοι εδώ πέρα να ξέρετε παιδιά της εστίασης. Έχω ρωτήσει την παρέα μου στο Instagram να μου στείλει τα χειρότερα περιστατικά που είχαν με συναδέλφους και θα τα παρουσιάσω τώρα εδώ στην παρέα μου και στην παρέα μου. Η Βάσια. Γεια σας. Σε βάλα εδώ τώρα λογικά στο μοντάζ. Είναι η φίλη μου η Τζοάν. Δίπλα στη Βάσια. Το πρώτο μήνυμα που μου έχει έρθει είναι από μια φίλη η οποία έχει πάρα πολλά νεύρα να ξέρετε και λέει: ρε εσύ θα ξεράσω, σου μιλάω σοβαρά. Ξεκινάει πολύ δυναμικά η φίλη, έχει ταπεραμέντο. Είμαστε λέει σήμερα στο κλείσιμο, έχουμε λιώσει, τα πόδια μου έχουν γίνει κομμάτια από το τρέξιμο και ο Παναγιώτης όλη τη βάρδια λέει έκανε τον Κινέζο. Πονάει μέση μου από εδώ, έχω μια ζαλάδα από εκεί, με άφησε λέει να βγάλω όλο το μάζεμα μόνη μου. Και ξαφνικά σκάει μύτη ο ιδιοκτήτης. Ρε, δεν έχεις δει τέτοια μεταμόρφωση. Πετάχτηκε λέει πάνω στον ελαττήριο, τρέχει στο αφεντικό. Κύριε Γιώργο, κουρασμένο σας βλέπω. Σε πιάνει μια ιδέα. Τα συγχαίρω με αυτά τα παιδιά. Τώρα έτσι το σχολιάζω, τα συγχαίρω με αυτά τα παιδιά. Δεν γλίστησε κάτω. Δεν ξέρω αν γλίστησε σίγουρα. Κύριε Γιώργο, κουρασμένο σας βλέπω. Τα έχουμε μαζέψει όλα, τα έκανε λαμπίκο. Τα έκανε. Τα έκανε, δεν είναι πολύ εκνευριστικό και εγωιστικό όταν κάτι κάνεις και λέει ο άλλος τα έκανα. Δεν τα έκανες και εγώ είχα πρόβλημα παλιά με μια φίλη μου. Και της το είπα και της λέω: άμα είναι κάτι που κάνουμε μαζί, να λες ότι έκανες μόνη σου, τράβε. Ρε, λέγε τα έκανα ενώ είχα ακόμη τη σφουγγαρίστρα στο χέρι. Όχι βία, διάλογος. Να περάσω και ένα κοινωνικό μήνυμα. Τον έβλεπα μετά να του λέει την πόρτα. Μήπως μου τα γράφουμε μια χαρά τα παιδιά και εγώ τελικά το πρόβλημα. Γιατί στο προηγούμενο βίντεο κάνει τέτοια θέματα. Αφήνω μια καρτέλα εδώ ή εδώ για το προηγούμενο βίντεο. Τον έβλεπα λέει μετά να του ανοίγει την πόρτα, να του κουβαλάει την τσάντα μέχρι το αμάξι και να του λέει εμείς εδώ είμαστε, μην να κάνουμε το. Πώς δεν γλίστρισε το αφεντικό από τα σάλια απορώ. Δεν το είπα πριν. Εγώ απορώ από όλη την αλφαβήτα, από α, από β, από... Δεν ανταποκρίνεται σε κανένα πραγματικό δικό μας story time όλο αυτό. Όχι φυσικά, εμείς όλοι είμαστε. Ρε εσύ θα το πω και σε σένα γιατί θα σκάσω. Είμαστε λέει σήμερα Σάββατο, το μαγαζί έχει 200 άτομα μέσα, γίνεται ο κακός χαμός. Και ο Μπάμπης, ο σερβιτόρος, έχει εξαφανιστεί. Πού ήταν? Στην τουαλέτα. 20 λεπτά στην τουαλέτα με το κινητό. Ενώ οι παραγγελίες λέει στο πάσο είχαν γίνει βουνό και τα φαγητά κρύωναν. Βγαίνει έξω με το πάσο του, τον βλέπει ο αφεντικός να κάθεται και του λέει: Μπάμπη, γιατί δεν βγαίνουν τα πιάτα? Δείχνει εμένα και μου λέει: Βυργινία, δεν είσαι σωστή συνάδελφος. εγώ είμαι έτοιμος, αλλά η τάδε, φίλη που έστειλε το μήνυμα, έχει μπερδέψει λέει τα τραπέζια και δεν ξέρω πού να τα πάω. Α, και δικαιολογία από πάνω έτσι έτοιμη. Ναι, όχι μόνο λούφαρε τώρα αυτό στην τουαλέτα και η άλλη δεν είχε να προλάβει όλο το μαγαζί. Ξαφνικά τίποτα. Βγήκε από πάνω. Βγήκε από πάνω. Αυτή Αυτό είναι. Αυτό που μου το έκαναν δώρο είναι το Make Your Move. Και εγώ το διάβασα Make Your Movie. Άμα σου πω και εγώ έτσι το διάβασα. Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε σήμερα. Τρέμω από τα νεύρα μου. Εγώ. Έχω στρώσει το μεγάλο τραπέζι στη γωνία, τους έχω φέρει νερό, καταλόγους, τους έχω πάρει παραγγελία, τους έχω προσέξει σαν τα μάτια μου γιατί φαινόταν ότι θα αφήσουν καλό τύπο. Πάω στην κουζίνα να πάρω τους δίσκους και μόλις γυρνάω τη βλέπω. Βλέπω τη Φωτεινή να τους πηγαίνει τα κρασιά, να τους πιάνει την κουβέντα, να γελάει, να τους κάνει τα γλυκά μάτια. Αυτό μου του τίποτα. Πήγε λοιπόν, πήρε το λογαριασμό, πήρε το 50 το tip και το έβαλε κατευθείαν στην τσέπη. Λοποδίτρια. Όταν της είπα, ρε εσύ, αυτό ήταν δικό μου τραπέζι, ξέρεις τι μου απάντησε? Εγώ έκλεισα το λογαριασμό, άρα το τύπο είναι δικό μου. Μιλάμε για την πιο ξεδιάντροπη κλεψιά που έχει γίνει. Μην το μπροστά μου αύριο, θα γίνει τρέλης. Να ρωτήσω λίγο ρε παιδιά, εκεί που δουλεύετε εσείς, τώρα γράψτε μου στα σχόλια, τα tip δεν τα μαζεύετε όλοι και τα μοιράζετε στο τέλος της βάρδιας? Το λογικό. Γιατί τώρα εδώ ήταν ότι όποιος έπαιρνε το λογαριασμό και όποιος μάζευε, αυτός θα παίρνει και το tip. Δεν υπήρχε πρόβλημα, το έκανα όλοι μέσα. Δείτε το λίγο σε αυτό το μαγαζί, κάπως κάτι παίζει με τα tip. Η ομαδική δεν ξεκαβάλα λίγο αγάπη στο κινητό σου, δεν έχει τελειωμό, είναι για μute επαόριστο. Στίγαση μηνυμάτων για 24 ώρες. Έχουν πιάσει τώρα κουβέντα. Και πάω τώρα στην άλλη ομαδική και σας διαβάζω τι λένε τα παιδιά. Χαιρετίσματα και στα παιδιά. Εγώ σας έβαλα στο mute.
Η άλλη στο σέρβις όλη τη βάρδια δεν ακούμπησε το δίσκο. Μόλις ήρθε λέει το αφεντικό όμως, άρπαξε μία σαμπανιέρα, έβγαλε μία selfie, δουλειά και χαρά και την ανέβασε story κάνοντας τα του μαγαζί. Το αφεντικό της έκανε καρδούλα και εγώ έπαιρνε τα ποτήρια μέχρι τις 4 το πρωί. Σε αυτή τη ζωή πρέπει να διαλέγεις σε ποια πλευρά θα είσαι. You know. Το κινητό της ο άλλος είχε φοιτηθήκη. Τελείωνε. Έχεις την ώρα σου το ύφος του ξυνισμένο. Τι μου λέει έτσι. Είχαμε ένα βοηθό κουζίνας που πίστευε ότι το σαπούνι είναι προαιρετικό. Μία μέρα λοιπόν του έπεσε το σνίτσελ κάτω. Αλλά δεν το σαπούν. Την ώρα λέει που το πανάριζε έπεσε κάτω. Και το ξαναβάλε πάνω. Αντί να το πετάξει, το τίναξε πάνω στην ποδιά του που είχε αναπληθεί από την εποχή του Πασόκ Θα πας και το πολύ πέταξε στην Βρυτέζο. Όταν του φώναξα, μου απάντησε στους 200 βαθμούς φίλου ότι κορονοϊός δεν επίσης είχαμε πετάξει με το εμπόρευμα. Δούλευα λέει σε ένα εστιατόριο και ο head chef, το αρχισέφ είναι ο head chef, αυτό, νόμιζε ότι παίζει στο Hell's Kitchen. Τι είναι αυτό? Είναι σαν τον... Ποιο ήταν αυτό με το... Masterchef. Όχι. Το άλλο που έπαιρνε Το στις ξέρω. κουζίνες και τα έκανε... Ο Μοντρίνι. Ναι, που είναι ο Μοντρίνης, το ξέρω. Ο φτιάχνει στην κουζίνα. Μία φορά λέει, επειδή ένα σερβιτόρος ξέχασε να γράψει χωρίς κρεμμύδι σε μία σαλάτα, ο σεφ άρχισε να ουρλιάζει, πέταξε ένα τηγάνι στον τοίχο και μετά έβγαλε την ποδιά του. Την πέταξε πάνω στις σαλάτες και βγήκε έξω στον δρόμο. Μάλλον δεν ήθελε και πολύ. Δεν ήθελε, είχε φτάσει μέχρι εδώ και δεν αυτό το Γι' σεφ. αυτό τον λόγο να το παρατήσουμε. Εντάξει. Κάπως λίγο υπερβολή τώρα για ένα κρεμμύδι. Εδώ ολόκληρη παραγγελία κάνουμε και τελικά δεν πιστεύω. Αυτό. Μείναμε λέει 5 άτομα να κοιταζόμαστε με τα τραπέζια γεμάτα και έπρεπε να βγάλουμε το σέρβις μόνοι ενώ αυτός έκανε live στο Facebook για να δει πόσο δύσκολο είναι να βρίσκεις στη δουλειά. Το ότι τον προσέλαβαν. Τον προσέλαβαν. Προστίχη. Το ότι τον είχαν τέλος πάντων εργαζόμενο και επειδή του είπανε χωρίς κρεμμύδι σε μια σαλάτα, αυτός πέταξε την ποδιά και έκανε live στο Facebook. Ποιος είμαι εγώ που θα κάνω live στο TikTok. Εγώ γι' αυτό εδώ θα πληρωθώ. Είχαμε ένα συνάδελφο που νόμιζε ότι όλοι θέλουν να του κλέψουν τις ιδέες. Είχε φέρει δική του σπάτουλα, οργανωμένος, από το σπίτι του και την είχε κλειδωμένη σε ένα ντουλαπάκι, υπερβολή. Την είχε αυτός κλειδωμένη στο ντουλαπάκι του, κάθε φορά λέει που μαγείρευε, γύριζε την πλάτη για να μην βλέπουμε τι μπαχαρικά βάζει. Λες, πραγματικά. Δεν υπάρχει. Συνταγή δεν υπάρχει. Λες λέει και έφτιαχνε τη μυστική συνταγή της Coca-Cola. Μία μέρα μπερδεύτηκε, έβαλε κανέλα αντί για κείμενο πάρτα. Οι πελάτες νόμιζαν ότι τους φέραμε χριστουγεννιάτικο μπιφτέκι. Εγώ βάζω στο γίνεται. κύμα κανένα. Βάζεις κιμά στον κανέλα. Βάζεις κανέλα στο κιμά. Ας πούμε στα μακαρόνια με κύμα θα βάλω στο κύμα. Το τι το από αυτό. Ναι, σου κλέψαμε τη μυστική συνταγή να κάνουμε τώρα θα κλαίω 2 χρόνια. Δεν μπορώ καθόλου αυτούς τους χαρακτήρες. Είναι ομαδικό άθλημα. Τι πάει να πει τώρα έχω τη δική μου συνταγή. Κάνε κυρία μου το δικό σου μαγαζί και κάντε τι θέλει. Δουλεύω λέει σέρβις και έχουμε ένα ψήστη που αν του πας παραγγελία 10 λεπτά πριν κλείσει η κουζίνα σε εκδικείται. Μία μέρα μου φέρει ένας πελάτης πίσω το κρέας γιατί ήταν εντελώς ομό ενώ το είχε ζητήσει καλοψημένο. Πάω στον ψήστη ευγενικά και του λέω: Φίλε, σε παρακαλώ, το θέλει ακόμα πιο ψημένο. Μου ρίχνει ένα βλέμμα όλο μίσος, τύπου. Όχι, προκαστάρω. Έχει ένα emoji που δείχνει τη φάτσα με μάτια κανονικά ανοιχτά και απλά το έχουν κόψει το μισό και δεν σαν να κάνει έτσι. Είναι εσύ. Μου ρίχνει λέει όλο αυτό το βλέμμα μέσα στο τέτοιο, παίρνει το κρέας, το πετάει πάνω στο τέτοιο που ψήνει και γίνεται κάρβονο. Και μετά μου το δίνει και μου λέει τώρα είναι καλό, πήγαινε. Πάτα κιόλα. Ο πελάτης δεν φταίει τίποτα. Φυσικά ο πελάτης το είδε, στράβωσε, δεν έφαγε ποτέ και το φάγωμα το άκουσα κι εγώ από τη σάλα. Δεν ξέρω τι εννοεί. Μάλλον τα άκουσε εννοεί κι αυτός. Ενώ άλλος κάπνιζε μέσα ατάραχος. Μπήκαμε μετά από λίγες ώρες και είδαμε κριτική στην Google και καλά σας έκανε. Τώρα που μιλάμε το μεταξύ για την εστίαση, έχω να παραθέσω πολλές προσωπικές ιστορίες. Και δεν θα ξεχάσω πριν πάρα πολλά χρόνια που δουλεύαμε σε ένα μαγαζί και είχαμε και κλαμπ, είχαμε και τόστ, είχαμε πολλά πράγματα που τα φτιάχναμε εμείς. Και ήταν ένας πελάτης, ο οποίος έφερνε από το σπίτι το τόστ του. Να του το ψήσουμε. Να του το ψήσουμε. Δηλαδή είχαμε κουζίνα που έκανε δικά της τόστ, αυτός έφερνε εκεί πέρα αλουμινόχαρτο. Και ήταν και κολλητός με τον υπεύθυνό μας. Οπότε εμείς έπρεπε να το φτιάχνουμε αυτό. Το φτιάξαμε 1, 2, 3. Τώρα να έχουμε όμως και τόση δουλειά και να μου φέρεις εσύ το τόσο να σου το ψήσω. Αν και αυτός το θέλει και πολύ καλοψημένο. Δηλαδή, εγώ και εγώ ήμουν εκεί πέρα, είχα 100 παραγγελίες κανονικές πελατών και ερχόταν εκεί πέρα και μου έλεγε ψήσει το καλά. Θέλω το κασεράκι να κάνει έτσι. Του λέω πού είμαστε, στη διαφήμιση της Νουνού.
Για να μην πω κατά τον άλλο που έλεγε πάλι από μία φετούλα κασεράκι. Δύο φετούλες κασεράκι. Και κάποια στιγμή επειδή απίμπτυσα κι εγώ σαν χαρακτήρας, του έκανα αυτό. Θα μου τη στείλεις μετά τη φωτογραφία και βάλω στα παιδιά. Και να φάει το τοστάκι τώρα για 2 μήνες. Γιατί έκανε τέτοιο ήχο πάνω στο κουτί? Δεν ξέρω, μήπως επειδή είναι κλαπ τραγανό. Αυτά θέλω να μου στείλετε στο Instagram και να γράψετε σχόλια από κάτω αν το είδατε όλο. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Ευχαριστώ πολύ και εσάς. Κάντε like στο βίντεο. Και subscribe. Μ' αρέσεις. Και καμπανάκι. Και καμπανάκι, βαρέστε το. Και να είστε καλά ρε παιδιά. Αν δουλεύετε στην εστίαση, σας στέλνουμε πολλούς αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Ξέρουμε. Δύναμη. Ευχαριστώ πολύ. Φιλιά πολλά.